Φάση κοκοφίνικας. Συνεχίζει σε φίνικες εδώ πέρα πατάκια. Και εσωτερική σκάλα, φίλε, η οποία σαν βάζει στα δωμάτια, αλλά πρώτα θα σου δείξω πώς βγαίνεις έξω. Εδώ τσιορίζουμε το καλοκαίρι. Barbecue. Πάση, νιώθεις. Πανταλά. Εδώ είναι το κράτε μπάνιο. Νιώθεις. Τα πάντα όλα. Το δωμάτιό μου. Βάζει διπλό κρεβάτι. Τα πάντα ρε. Και το δωμάτιο του Τζακ. Φάση και αυτό διπλό κρεβάτι.